Give me the right to be heard, to be seen, to be loved, to be free, to be everything I need, to be me, to be safe, to believe in something. I have a right to be heard, to be seen, to be loved, to be free, to be everything I need, to be me, to be safe, to believe in something. Είναι μια ζωή η φιλοσοφία. Είναι η φιλοσοφία στη ζωή. Είναι η ζωή της φιλοσοφίας. Η φιλοσοφία είναι η λύση και αυτό που έδωσε το μεγαλείο σε αυτόν τον χώρο ήταν η φιλοσοφία. Είναι η κορύφωση της ανθρώπινης διανόησης. Και το θέμα μου είναι ταξίδι της φιλοσοφίας στην Ανατολή. Αλλά και Ανατολή. Για ποια Ανατολή μιλάμε? Μέση Ανατολή, Αγγής Ανατολή, από Ανατολή, ενδιάμεσες Ανατολές ανάμεσα σε αυτές τις τρεις Ανατολές. Και ποια Ανατολή? Η Ανατολή της Ανατολής ή η Ανατολή της Δύσης? Γιατί και η Δύση έχει την Ανατολή της και η Ανατολή έχει την Δύση της. Και δεν υπάρχει Δύση χωρίς την Ανατολή, ούτε Ανατολή χωρίς την Δύση. Γιατί και οι δύο είναι δύο όψεις του ιδίου πλανήτη, της ίδιας της ζωής, του ιδίου του ανθρώπου. Δεν τυχαίνονται αυτά σε μια μέρα και σε μια σειρά μαθημάτων. Είναι στάση ζωής. Έτσι. Είναι στάση ζωής. Και είπαμε ότι θα μιλήσουμε για τον ένα στο ουρανό, φιλοσοφώντας τον ένα στο ουρανό, γιατί εγώ επιμένω και επιμένω πάρα. Η πρώτη φιλοσοφία είναι η αστρονομία. Δεν μπορείς να κάνεις φιλοσοφία αν δεν κοιτάξεις τον ένα στο ουρανό. Ποιος είναι ο σκοπός και το νόημα για τη ζωή μου, ποια είναι τα όνειρά μου και πώς μπορώ να τα πραγματώσω. Εμείς ξέρουμε ότι για να μπορέσεις να κάνεις ένα βήμα, το πιο σημαντικό είναι να ξέρεις πού είναι ο προορισμός σου, πού πηγαίνεις. Και όσο και αν φαίνονται αυτές οι ερωτήσεις ίσως μεταφυσικές ή τελολογικές, είναι πολύ σημαντικές γιατί καθορίζουν το κάθε μου βήμα. Και αυτή είναι η αξία τώρα της φιλοσοφίας. Και γι' αυτό, όπως υπόθηκε πριν, δεν μπορεί να υπάρχει φιλοσοφία έξω από τη ζωή, αλλά ούτε να υπάρχει ζωή χωρίς φιλοσοφία. Αν αφήσεις τον εαυτό σου ελεύθερο από το καταλήξεις και τη σταθμή, θα σου οδηγήσει εκείνο στον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσεις. Εκεί όπου δεν χωράνε αμφιβολίες, εκεί όπου υπάρχει αγάπη για την αλήθεια. Έλα, μην αντιστέκεσαι, προσπάθησε να καταλάβεις. Πίσω από τις μάσκες που φοράμε σε κάθε στιγμή της ύπαρξής μας, βρίσκεται μια απλή ψυχή που αναζητά την λύτρωση από έναν κόσμο πλασματικό. Έχεις δίκιο. Κατά βάθος, ψάχνω κι εγώ μια διέξοδο. Αυτός ο κόσμος μου την έχει δώσει. My son, embittered history, tried and true. Η φιλοσοφία είναι στην ίδια τη φύση του ανθρώπου. Και το γεγονός ότι αρχίζει και δίνεται όλο και μεγαλύτερη σημασία στη φιλοσοφία, ειδικά για τις νέες γενιές, δείχνει πόσο σημαντικό είναι για όλους μας. Το θέμα δεν είναι να μένουμε στα λόγια ή στα βιβλία, αλλά το θέμα είναι να μπορεί ο καθένας με τη μικρή του προσπάθεια να πάρει την απόφαση να το εφαρμόσει. Επειδή η φιλοσοφία υπάρχει και είναι πολύ σημαντική και χρήσιμη και αναγκαία για όλους μας, αλλά την πράξη
τη βάζουμε εμείς. Ευχαριστώ και πολύ για μας.